Γεια σου παιδιά, είμαστε εδώ. Και σήμερα LOL! θα παίξουμε Skyblock. Μαζί με το Taythan. Πάμε! Άμα θυμάστε στο προηγούμενο επεισόδιο, επεκτείναμε τη βάση μας και σκάψαμε και ξύλα. Θα κάνουμε, ξέρεις ότι στο επόμενο επεισόδιο. Ναι, Μακάρι να μπορούσαμε. είδε. Αλλά είναι λίγο δύσκολο στο μοντάζ. Να κάνεις στο επόμενο επεισόδιο και να κόβεις πράγματα από το επόμενο επεισόδιο για να τα βάλεις στο προηγούμενο, τα οποία θα μπαίνει μια εικόνα. Όπως έχει και στο The Walking Dead, ξέρω. Το έχεις παίξει στο The Walking Dead. Ναι, Το έχεις παίξει. ναι, εννοείται. Είσαι στο Dead. Το ξέρω. Αμότο! 3 κόμπλστον συνεχόμενα κάει. Α, όχι τώρα. Θα κόψω το δέντρο. Okay. Κόψε και το μεγάλο γιατί έχει ένα κορμό από ό,τι φαίνεται. Ναι. Maybe. Lol. Ώστε έχουμε πάρα πολύ ξύλο. Δεν ξέρω τι να το κάνουμε. Πόσο ξύλο έχουμε βρε? 63. Τι αυτό είναι? 63 και άλλα 16 wood planks. Εγώ τέτοια. Wood. Πήρα και άλλο sapling. Έχουμε 13. Παναγία μου. Πού έχει κορμό ρε κάνω. πλάκα. Τι να τα κάνω? Δεν μπορείς να κάνουμε Καταρχάς δεν έχουμε πει γκράση να πιπέψουμε. Ναι, πρέπει να πάρουμε την dirt, από κάτω. Ναι, αυτό σου λέω, αλλά πρέπει να πάμε με το κουβάν να δείξει. Δεν έχω χαμηλώσει λίγο τον ήχο μου γιατί... Ναι, τον ακούω κι εγώ. Ω Μιτζή. Τι. Γιατί ο κουβάς δεν παίρνει νερό? Όχι, πήρα τη λάβα, φα. Γιατί δεν παίρνει νερό ο κουβάς? Γιατί για να πάρεις νερό, Θανάση, πρέπει να το κάνεις από αυτό το μπλοκ, όχι από εκείνο. Απ' τη βάση του. Ναι. Για ποιο λόγο να το πάρεις? Για να κάνω, νόμιζα ότι μπορείς να το πάρεις από όπου στάζει. Για να φτιάξω τέτοιο νερό, για να πάμε από κάτω. Οκ, πάω στο νησάκι απέναντι. Έχω αρκετό κόμπι. Όπα, κάτσε, έχω και τον κουβά. Τι να το κάνω? Πέτε το μου λίγο γιατί μετά δεν μπορούμε να το βρούμε. Θα το αφήσω μες στο Ναι, chest. και αυτό κάνω. Και κράτησα μόνο τα cobblestone, τίποτα άλλο. Ούτε τα Έχουμε pickaxe. 8 ξυλοκάρβουνα. Ναι, εγώ τα έβαλα και εγώ ξύλο. Έτσι λέει. Θα το έχεις στα ελληνικά. Α. Μεγάλη βλακία. Στα ελληνικά. Μεγάλη βλακία στα ελληνικά, δεν μας καθόλου. Ναι, τα έχει λίγο παγιασμένο. Ξύλο. Έφτιαξα 32 δαυλούς. Αφού. Έτσι λέει. Α, γιατί. Τι. Πού έχει κορμό αυτό τώρα? Κοίτα, μέσα μάλλον. Στο εσωτερικό. Μήδες! Τι. Όπαλα. Κάτσε σκάβω Δεν εγώ μπορούσα να κόμπι. πέσεις. Τράβω κόψε το κορμό σου. Σας σκάβω εγώ Όχι, σκάβω. εγώ θέλω. Με βαράς. Φύγε. Εσύ φύγε. Κόψε το κορμό. Δεν φτάνω. Βάλε κάτι. Περίμενε, βάλε το ξύλο. Πήγε να πάρω. Φέρε μου 3 κόμπι. Σου βάλα ξύλο. Θα φτιάξουμε ξυλοκαρβούν. Όχι ρε, όχι άλλο. Πού πήγε στο ξυλοκαρβούν? Όχι άλλο. Τα τελείωσα. Σε τι? Σε τόρτσις. Και πού τα έβαλες τα τόρτσις? Τα έχω πάνω μου. Βγάλ' τα τώρα, μην καείς τίποτα στη λάβα. Είμαι προάδερε, δεν καίγομαι. Είμαι προάδερε. Κάηκες. Όχι, μπήκα μέσα στο blog. Ο Πια Μιτζή χρειάζομαι 3. 2 3. Λολ. Χρειάζομαι κι άλλο. Θα φτάσουμε στο νησάκι το... Ξέρω. Νάτος ο κορμός. Τον έβρικα. Μερικές φορές το shift δεν δουλεύει,
Αν πες το Ναι, το ξέρω. Έχω πέσει πολλές φορές. Θα ζούμε με καρπούζι τελικά. Ναι, το ξέρω ότι έχει καρπούζι. Να το φτιάξω σε σπόρι. Δεν έπρεπε να το πω αυτό, έτσι δεν είναι? Δεν έπρεπε να το πω αυτό, έτσι δεν είναι? Ότι το ξέρω. Το έχουμε ξαναπαίξει μαζί. Σωστά. Λόγκη καλή μου, δεν ξέρω. Πρέπει να φωτίσουμε λίγο τη γέφυρα. Γιατί θα σπονάρουν τέρατα. Ναι, Φακ, έσπασα το sapling. δεν πειράζει, το ξαναπέρασε. Κάτσε Ναι, αλλά κάνει 20 ώρες. Ζήτιο. Αν το φτιάξω πόρταλ. Αλλά τι να το κάνω? Τους καρπούς με τα pumpkin, τι τα θέλω? Τους καρπούς χρειαζόμαστε για να φτιάχνουμε μέλος. Να παίρνουμε μελόνια. Ναι, κατάλαβα. Καρπούζια. Μελόνια. Λοιπόν, θα φτιάξουμε χόου. Τι να το κάνω? Τι να το κάνω? Για να φυτρώσουμε μόνο. Να φυτρώσουμε τέτοιο. Οχ. Πού είσαι? Εδώ. Πού εδώ? Κόλλο το νησί. Αμή! Θα πέσει το σαντ. Δεν πέφτει. Άμα κόψεις. Έπεσε. Έχω πάρει 9 σαν. Τι το κάνουμε το σαντ? Για να φυτέψουμε τον κάκτο. Δεν έχω ιδέα σε τι μας χρησιμεύει. Να κάνουμε. Ω, μεγάλε Θεέ. Μεγάλε Θεέ, κάκτο. Πάει, με τζινάει βρε. Τι κάνεις? μην τζινάς. Τώρα και θα πεθάνεις. Να πάνω εγώ. Λol, ναι. Καλά, με αυτό το Έπεσε το νησί γαμό. περιοριστεί Το το νησί fraps. μου με. Δεν μπορώ καθόλου, Με αυτό το περιοριστή που έχει στα FPS το Fraps. Τι περιοχή. Έχει περιοριστεί, δεν σου αφήνει να πας παραπάνω από ό,τι διαλέξεις, ξέρω. Το έχω στα 60, δεν μπορώ να παίξω το 60. Γιατί είναι πολύ λίγο. Ναι. Τι λες, ρε, 27 FPS πιάνω. Πλάκα κάνεις, παίζει να έρθει ο πατέρας μου. Μ' έρθει, θα το συνεχίσουμε άλλη μέρα, άμα δεν μπορείς. Ναι. Δεν ξέρω τι να κάνω. Θα το πάω στον κόσμο. Τι κάνεις? Θα μαζέψω cobblestone να το πάω στον κόσμο. Λοιπόν, εδώ θα γίνει μια παύση για να ξαναμαζέψουμε cobblestone. Αρκετή παύση. Γιατί ξέρω ότι βαριέστε. Ναι. Θα το πούμε σε λίγο. Έλα, άρχισε. Ναι, το άρχισα. Ναι, επιστρέψαμε και από ό,τι βλέπετε έχουμε μαζέψει πάρα πολύ cobblestone και μας έχει κρατήσει 3 μέρες βασικά. Κανονικές μέρες, όχι Minecraft. Για να το κάνουμε αυτό. Βαριόμασταν, βγαίναμε, μετά ξαναμπαίναμε και μας πήρε αρκετή ώρα. Έχουμε μεγαλώσει όλα από ό,τι βλέπετε. Το κάκτο. Ο κάκτος είναι γαμάτος, είναι σαν ένα όργανο. Τι έγινε? Τι να το κάνει το cobblestone να επεκτείνει το νησί μας ή να οδεύσει προς το κανονικό κόσμο? Να οδεύσεις προς τον κανονικό κόσμο. Και να σας πούμε ότι στον κανονικό κόσμο
Θα συνεχίσει survival. Δεν θα σταματήσει επειδή φτάσαμε στον κανονικό κόσμο. Ναι, και θα ερχόμαστε εκεί πίσω στο Skyblock. Θα είναι μέχρι να σκοτώσουμε τον Ender Dragon. Είσαι. Α, καλά, ναι. Ναι, Όχι ρε είσαι. που μου χιονίζει. Χιονίζει. Αρχίζει να χιονίζει. Γιατί το κάνεις διπλό. Όχι ρε διπλό. Να είναι πιο Θα άνετα. πέσουμε και γιατί δεν το συνεχίζεις από εδώ που το έχουμε φτάσει. Έχεις αξίνα. Γιατί δεν το Δεν συνεχίζεις πειράζει, από τώρα εδώ που πέρασε το από εδώ, δώσε. Έχεις Είσαι αξίνα. ηλίθιος. Εντάξει, δεν πειράζει. Ας το πειράξω. Ο σκέτος κορμός κυρίες και και οδηγάκια λεβάνια. Ωε, παίρνουν φωτιά όλα ρε. Γιατί παίρνουν φωτιά το Από τη γκρας. λάβα είναι. Τέτοιο. Ξέρεις τι. Λέω είναι πολύ Είμαστε νωρίς. σε του... Λέω είναι πολύ Βλέπετε, νωρίς για να, είμαστε σε να τούντρα. φτάσουμε στον κόσμο. Το κανονικό. Όχι, είναι μια χαρά. Είμαστε σε τούντρα. Εντάξει, μην ανησυχείτε, δεν θα το κάνουμε τόσο γρήγορα. Θα, Fuck! θα φτιάξουμε. Έβαλα τα melon seeds και τα κόψα όταν ήτανε και δεν μου έδωσε τίποτα. Γιατί? Τι έκοψες μωρέ. Τα melon seeds όταν είχαν ψιλοσαπίσει κάπως, σαν να είχαν σαπίσει. Μην τα σπάς αυτά. Είσαι ηλίθιος. Δεν τα Τώρα σπάμε. τα- Δεν πας καλά, είσαι ηλίθιος. Και πότε τα παίρνουν. Μωρέ, βγάζει μέλος αυτό. Α, ναι! Α, έπεσα. Έπεσε! Τι έβαλα! Όμιτσι! Πάτα! Κόμπλιστο! Fuck. Εγώ βαριέμαι. Να ξαναμαζέψω. Εγώ τα μάζεψα όλα! Πού λέει ο λόγος? Δεν ξέρω τι κάνω. Κατέβα κάτω να τα βρεις. Κάνε με τυπί. Κάνε με τυπί πάνω σου. Όχι. Slash TP DJ. Not found. Υπάρχουν και πολλοί DJ. Slash TP DJ Sa. Δεν. Γαμό! Σα. Τώρα τον that player not found. Λοιπόν, θα σου πω πότε, εγώ πότε να ποτίσω. Όχι! Ήρθε. Εγώ έκανα TP. Fuck this. Γιατί! Εγώ ήρθα στο κανονικό κόσμο. Γαμό το έχασα πράγματα. Τα ξαναπαίρνω. Δεν πάει. Όχι, δεν πάει. Γιατί κάνουμε τις οριές. Τι λες ωραία, τώρα με ξαναπάει κάτω. Slash TP σε DJ. Ναι, γεια σου. Θα το σταματήσω αυτό το βίντεο τώρα και θα το πούμε την επόμενη φορά στο Skyblock.